Το 2023 ήρθε εδώ το Υπουργείο Μετανάστευσης και είπε «Βάζω 500 χιλιάρικα και πάμε για να κάνουμε μια προγραμματική για τουριστική προβολή του νησιού». Θυμίζω, το 2022 το ίδιο πρόγραμμα έγινε με τρόπο ενιαίο 2 εκατομμύρια ευρώ για τα 5 νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, όπως περιγράφεται στο ΦΕΚ που ανέδειξε σήμερα ή χτες η Δημοτική Αρχή, σήμερα το μεσημέρι το είδαμε. Επομένως, αυτή η προγραμματική με τα 5 νησιά παραπέμπει στο πρόγραμμα του 2022. Συνέχεια, λέει το Υπουργείο, του προγράμματος του 2022 είναι το πρόγραμμα του 2023 και η προγραμματική που έγινε ξεχωριστά πια με τον κάθε Δήμο, Δήμο Μυτιλίνης, Δήμο Χίου και ούτω καθεξής, και που εδώ τουλάχιστον παρουσιάστηκε με συνέντευξη τύπου. Μαθαίνουμε ότι και στα υπόλοιπα νησιά, εμείς πληροφορηθήκαμε για τη Μυτιλίνη, υπάρχει το αντίστοιχο πρόβλημα και δεν προχώρησε η προγραμματική με τον ΕΟΤ για διάφορους λόγους. Και μάλιστα τρέχει η νέα Δημοτική Αρχή για να την προλάβει. Το ίδιο πράγμα θεωρούμε ότι πρέπει να κάνει και η Χίος, και αν τα χρήματα αυτά που εμείς λέμε ότι δεν είναι αυτό το οποίο υποδείξατε του Αυγούστου του 2022 το κονδύλι, δεν έχουν έρθει πράγματι στο νησί, πρέπει, ή ακόμα κι αν κάποιοι θεωρήσουν ότι με 500 χιλιάρικα με ένα σπάρο δύο τριγώνια, πρέπει εμείς να διεκδικήσουμε ένα κονδύλι το οποίο θα καλύψει την προγραμματική και τη δέσμευση κυρίως των εταίρων το Μάρτιο του 2023, ότι θα χρηματοδοτήσουν την τουριστική προβολή του νησιού με 500.000 ευρώ. Θεωρούμε ότι ο τρόπος με τον οποίο έχει εισαχθεί το 500.000 για κάλυψη συνεπειών από μεταναστευτική κρίση δεν προσδιορίζει το σκοπό επακριβώς. Θεωρούμε ότι αν δεν έχει βρεθεί και άλλο κονδύλι για την προβολή του 2022, μπορεί και να αφορά το πρόγραμμα του 2022. Σε κάθε περίπτωση, το 2023 και 2024 πρέπει να καλυφθεί με χρηματοδότηση του Υπουργείου Μετανάστευσης, διότι υπάρχει συνέχεια στο κράτος, και σε προγραμματική σύμβαση με τον ΕΟΤ. Προσοχή όμως, κύριε Δήμαρχε, εάν πάμε στον ΕΟΤ και πούμε χρηματοδότησέ μας τη μόστρα για τουριστική προβολή του νησιού, θα απορριφθεί εκ νέου από την Επίτροπο. Γιατί η Επίτροπος δεν είναι κουτόφραγκος, δεν είναι κανένας κουτός ο οποίος θα εγκρίνει ό,τι καταθέσουμε. Χρειάζεται λοιπόν ενέργειες, χρονοδιάγραμμα και προγράμματα τα οποία θα εκτελεστούν προκειμένου να προβληθεί το νησί. Και δόξα τω Θεώ, μεγάλη ανάγκη έχουμε για τέτοιο και πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε.